Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμανία κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα. Στο Facebook τα Ρωμανία Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ταρομάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Για να δούμε ποια ιστορία θα βγει. Ποια ιστορία θα βγει σήμερα. Ο ήλιος ξεκαθαρίζουν πάρα πολλά πράγματα στη ζωή σου, ούτως ή άλλως. Αυτό θέλουμε, αλλά και αυτό περιμένουμε εδώ και πάρα πολύ καιρό. Μετά είπαμε από ένα πάρα πολύ δύσκολο πρώτο πεντάμηνο, περιμένουμε από εδώ και πέρα να έχουμε αλλαγές και μάλιστα ξεκαθαρίσματα, πολλά ξεκαθαρίσματα, αρχικά από μέσα μας τώρα, είτε θέλουν κάποιοι άλλοι να ξεκαθαρίσουν είτε όχι, οι περισσότεροι θα ξεκαθαρίσουμε μέσα μας τι θέλουμε και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Ο ήλιος μας μιλά για πολύ θετική ενέργεια, έχουμε να κάνουμε και με το καλοκαίρι ούτως ή άλλως, φωτεινότητα, χαρά. Εδώ λέει επίσης και για μια επιτυχία που θα φέρει ένα αισιόδοξο τρόπο σκέψης για σένα μέσα από μια επιτυχία, μπορεί να είναι στα επαγγελματικά σου, στα ερωτικά σου, γενικά δείχνει ότι και η αλήθεια θα φανερωθεί μετά από την αλήθεια που εσύ πιστεύεις μπορεί να είναι κρυμμένη ή να είναι κρυμμένη κάποια αλήθεια. Δείχνεις ότι ανεβαίνεις ενεργειακά, όπως σου είπα γίνεσαι πιο αισιόδοξος, πιο αισιόδοξη και δείχνεις πιο πολύ εμπιστοσύνη στον εαυτό σου θα έλεγα και αυτό τελευταία το βγάζει πάρα πολύ και αυτό είναι κάτι που θέλουμε να γίνει, να ανέβεις ενεργειακά έντονα. Ναι βέβαια, γιατί κοιτάς το μέλλον σου, κινείσαι προς τον μέλλον σου, συγκλονιστικό. Κινείσαι λοιπόν μόνο μπροστά, δεν σε σταματάει τίποτα πια πίσω, δεν θέλεις λίγα πράγματα, 6 πεντάκτηνα. Στο παρελθόν έδειχνε ότι δεχόσουν κάτι ψίχουλα, αλλά τέλος πάντων προχωράμε παρακάτω και τώρα ό,τι έχεις δώσει θα το λάβεις και μάλιστα άμεσα. Θα το λάβεις και θα είναι και στα οικονομικά σου πολύ έντονο αυτό. Είναι αλλαγές που έρχονται και στα ερωτικά και στα επαγγελματικά, καταπληκτικό. Είσαι στη φάση που σχεδιάζεις ή έχεις σχεδιάσει ή βρίσκεσαι ακριβώς στην απόφαση, δηλαδή οι περισσότεροι εδώ λέει ότι έχετε λάβει μία απόφαση, θα παλέψω, δεν θα παλέψω, θα προχωρήσω, δεν θα προχωρήσω, το έχετε κάνει αυτό μέσα στο μυαλό σας και αυτό όλο λέει μόνο μία πρόοδο θα μας φέρει. Το ζήτημα είναι η στασιμότητα, εκεί είναι το θέμα, η στασιμότητα. Και επειδή όπως σου είπα τίποτα δεν σε σταματάει πια, έχω το άρμα που είναι η κίνηση, καταπληκτική ενέργεια, κάποιος παίρνει μπρος και κινείται προς τα εσένα, εδώ έχουμε και τα ερωτικά σου. Μας δείχνει ότι στο παρελθόν είχαμε διαφορετικές απόψεις για αυτή την κατάσταση, για αυτή τη σχέση και οι δυο ήσασταν διαφορετικοί, γιατί είστε διαφορετικοί άνθρωποι ούτως ή άλλως, όλοι είμαστε διαφορετικοί. Έτσι λοιπόν, στο παρελθόν δεν μπορούσατε να τα βρείτε, ο ένας τραβούσε από εδώ, ο άλλος από εκεί, αλλά στο τώρα ήρθε η ώρα να δείτε αν έχετε κάτι κοινό για το μέλλον ή τέλος πάντων είπαμε να δούμε αν εσύ θα φύγεις μπροστά, αλλά εσύ αυτό που μας ενδιαφέρει αρχικά για σένα είναι ότι όπως και να έχει εσύ μόνο μπροστά πας και ανοίγονται καινούριοι ορίζοντες, πρόοδο στη ζωή σου, επέκταση στη ζωή σου, στα επαγγελματικά σου επέκταση, συνεργασίες 3 ράβδι, συνεργασίες 6 πεντάκτηνα, 6 πεντάκτηνα επανασύνδεση, 3 ράβδι, κάποιοι έχετε και την ενέργεια ότι θα κάνετε καινούρια γνωριμία επίσης. Ένας βασιλιάς ράβδων βγαίνει στην αρχή, τώρα είσαι εσύ, είναι το άτομο που σε ενδιαφέρει, ένα λιοντάρι εδώ, ένας άνθρωπος που παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στη σκέψη σου, στη ζωή σου. Γενικά είχες χάσει τον έλεγχο στο παρελθόν με αυτόν τον άνθρωπο και είχε χαθεί το ίδιο όραμα, είπαμε δεν σκεφτόσασταν το ίδιο στο παρελθόν, οπότε κάπως κάποιος άλλαξε σκέψη, δρόμο και γενικότερα δεν σας είχε τελειώσει το πάθος από ό,τι καταλαβαίνω. Αυτός ο άνθρωπος μας λέει όμως το τώρα ότι
κάπως θέλει να σε διεκδικήσει και καλά θα κάνει και καλά κάνει. Μας λέει επίσης ότι έχει πολύ μεγάλη ιδέα για τον εαυτό του, έπρεπε αυτό λίγο να καταλαγιάσει, έτσι, ο εγωισμός, αυτή η ναρκισσιστικότητα εδώ πέρα έπρεπε λίγο να καταλαγιάσει. Γενικά όμως εμάς μας ενδιαφέρει προς εμάς που μας τον δείχνει αισιόδοξο, βέβαια και θεατρίνο, έτσι, στο έχω πει πολλές φορές όταν ακούς Βασιλιά Ράδων, ο θεατρίνος ίσον. Πραγματικά δεν ξέρω αν είναι θεατρίνος στην κυριολεξία να παίζει στο θέατρο, στο κινηματογράφο, να έχει να κάνει και με τέτοια πράγματα, να ασχολείται και με αυτά. Θα μπορούσε. Θα μπορούσε άνετα αυτός ο τύπος. Λοιπόν, για να δούμε τι θέλει. Θέλει να σου κάνει μία προσφορά. Μία προσφορά στην αγάπη. Και προχθές, και χθες έβγαινε στο live ότι είναι σε απόσταση, όμως το μυαλό του είναι σε σένα, η καρδιά του είναι σε σένα. Ο ακόλουθος του νερού, τι είπαμε ότι κάνει, ότι είναι λίγο αδαή στο πώς να σε πλησιάσει, γιατί είπαμε ότι δεν έχει ξαναζήσει έτσι κάτι καρμικό σαν εσένα, δεν μπορεί να το διαχειριστεί, αλλά το θέμα είναι ότι ανακαλύπτει συναισθήματα. Για κάποιους είστε ίση ηλικία, 1-2 χρόνια διαφορά, και για κάποιους είναι μικρότερης ηλικίας αυτός. Δεύτερος βασιλιάς του νερού. Από ακόλουθος λοιπόν νερού γίνεται βασιλιάς. Το συναίσθημά του ξεχυλίζει, πραγματικά νιώθει απίστευτα για σένα. Ισορροπία δείχνει εδώ, ότι ξέρει τι θέλει, ξέρει που πάει αυτή τη φορά και πάνω απ' όλο θέλει, λέει, να σε υποστηρίξει για να κάνετε μία καινούρια αρχή έχοντας όλα τα προσόντα και πριν τα είχατε αλλά δεν μπορούσατε να τα βρείτε στο παρελθόν. Τώρα λοιπόν δείχνει ότι και θα τα βρείτε, αλλά και είναι και πολύ συγκεντρωμένο αυτό το άτομο, γιατί λέει είναι πια ζει την πραγματικότητα, ενώ στο παρελθόν προφανώς κάτι του θόλωνε το μυαλό, τη σκέψη. Έχει θέληση και έχει και τη δυνατότητα τώρα. Ή έψαχνε τη δυνατότητα και τώρα τη βρήκε, έχουμε και αυτό. Τη βρήκε μάλλον, γιατί εδώ πέρα δείχνει με τα 8 πεντάκτηνα ότι έχει κάνει πάρα πολύ σκληρή δουλειά γι' αυτό. Δηλαδή, έγινε πολύ καλύτερος ή καλύτερη αν είσαι αγόρι που ακούς από ό,τι ήταν στο παρελθόν. Έχει οριμάσει, έχει εκπαιδεύσει τον εαυτό του για την σχέση σας. Μπορεί να έχει εκπαιδεύσει τον εαυτό του για άλλα πράγματα, αλλά εμείς είπαμε για τη σχέση. Άρα λοιπόν έχει υψώσει πολλά στάνταρ στο κεφάλι του και τι άλλο θέλει να μας κάνει εδώ, τι θέλει. Να έρθει στη βασίλισσα νερού. Κοίταξε, βασιλιάς φωτιάς και βασίλισσα νερού έχουν πολύ καρμικότητα αυτοί οι σαν ζευγάρι και επίσης βασιλιάς νερού με βασίλισσα νερού μπορείτε να γίνετε, λέει, ένα απίστευτο ζευγάρι στο μέλλον που η βάση του θα έχει να κάνει με την αγάπη, όμως με έμπρακτρο τρόπο και με ασφάλεια, πολύ ασφάλεια. Γιατί είπαμε ότι έχει μια ισορροπία αυτός ο βασιλιάς. Με τα 5 πεντάκτηνα δείχνει ότι αυτή τη στιγμή που είστε μακριά δεν μπορεί να διαχειριστεί την απώλειά σου. Νιώθει πάρα πολύ φτωχός συναισθηματικά, δεν μπορεί τίποτα να του γεμίσει αυτή τη φτώχεια. Επίσης μας λέει ότι είναι απομονωμένο αυτό το άτομο, δεν ξέρω, στο αναφέρω συνέχεια, βλέπεις φωτογραφίες ότι κάποιος περνάει καλά, δεν το ξέρω αυτό αν το συμβαίνει σε σένα, αλλά εδώ πέρα μας λέει ότι αυτός ο άνθρωπος έχει απομονωθεί, νιώθει μοναξιά, θέλει τη μοναξιά του, νιώθει ότι έχασε τα πάντα και επίσης δείχνει ότι για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα δεν ήθελε να το πιστέψει αυτό, ότι εσύ τελικά είσαι το άτομο που πάντα θα ήταν στη ζωή του, που θέλει να είναι πάντα στη ζωή του. Δεν ήθελε να το πιστέψει γιατί δεν ήταν έτοιμος, όχι αν άξιζες ή όχι. Είναι ένα άτομο που σε άλλη περίπτωση δεν θα έκανε καν σχέση. Δηλαδή ανώριμος, δεν μπορεί να διαχειριστεί τον εαυτό του τον ίδιο, καταλαβες. Οπότε σου λέει εδώ πέρα τι γίνεται. Και όμως αυτή η κατάσταση δική σας τον έχει οριμάσει πάρα πολύ. Παρόλο ότι βρέθηκε, είπαμε, πολλές φορές στα διλήμματα. Σε αυτά τα διλήμματα βέβαια μας δείχνει ότι τον βάλαν και άλλοι άνθρωποι. Όταν έχουμε δύο ξύφοι, να ξέρεις ότι στο μυαλό μας πιεζόμαστε και από άλλων ανθρώπων σκέψεις, αλλά
το να ακούσεις από άλλους για τη δική σου σχέση είναι λίγο δύσκολο, ειδικά την καρμική. Γιατί δεν μπορούν να τη διαχειριστούν αυτή τη σχέση. Οι άλλοι δεν έχουν ζήσει αρχικά μια τέτοια σχέση. Πώς θα μπορούν να σε συμβουλέψουν γι' αυτό. Επίσης, είναι κάποια πράγματα τα οποία δεν γνωρίζεις. Δεν γνωρίζεις. Βλέπεις τα μάτια. Εδώ είναι κλειστά. Πρέπει να δεις κάποια πράγματα με τα ίδια σου τα μάτια για να καταλάβεις τι συμβαίνει. Να μην ακούς. Αυτό ακριβώς νιώθω ότι λέει αυτή η κάρτα. Ότι έχεις κάποιες πληροφορίες οι οποίες σε έχουν φέρει σύγχυση και δεν είναι αληθινές. Πρέπει να δεις με τα ίδια σου τα μάτια αυτόν τον άνθρωπο, γι' αυτό και σου είπα ότι μπορεί να βλέπεις εσύ ότι περνάει καλά, αλλά να μην είναι έτσι. Είναι ξεκάθαρο για μένα ότι κάτι άλλο συμβαίνει. Με τα δύο κύπελα φυσικά μιλάμε πάντα για μια καρμική αγάπη, το είπαμε, το ξανάπαμε, αλλά αυτή η κάρτα μας λέει ότι αυτός ο άνθρωπος δεν θέλει να τον αφήσεις πίσω ενεργειακά. Σου λέει ότι περίμενε με ή προσπάθησε για μένα ή μη με ξεχνάς, μη με διώχνεις, γιατί ενεργειακά πάντα, γιατί νιώθω ότι θέλεις να φύγεις από κοντά μου, δηλαδή επειδή εσύ είσαι στη φάση ότι είπαμε θα προχωρήσεις, ό,τι και να συμβεί, αυτό το νιώθει αυτός ο άνθρωπος. Είπαμε η ενέργειά σας είναι συνδεδεμένη, άρα τώρα που εσύ δυναμώνεις και πας να φύγεις σιγά σιγά, τώρα αυτό το άτομο τη νιώθει αυτή την ενέργεια. Λοιπόν, και τι άλλο λέει, και πληγώνεται πάρα πολύ. Πληγώνεται με τον τρόπο που σε πλήγωσε αυτός. Τρία ξύφη, έχουμε τρίτα πρόσωπα εδώ πάλι. Τρίτα πρόσωπα είναι μια κάρτα, είπαμε, αρκετά δύσκολη. Την ξέρεις πια, γιατί βγαίνει συνέχεια αυτή η κάρτα. Κακία, ζήλια, γλωσσοφαγιά, αρνητική ενέργεια. Είναι μια γνωστή κάρτα συναισθηματική, που αφορά τα συναισθηματικά μάλλον. Και εδώ πέρα είναι μια κάρτα η οποία είναι ό,τι χειρότερο για τις πληγές ενός ανθρώπου, για τον πόνο, για τη λύπη, για τα τραύματά του, για την απώλεια και για την κατάθλιψη που περνάει κάποιος. Και έτσι λοιπόν πάμε να δούμε τι γίνεται. Θέλει να κάνει την επικοινωνία σε εσένα και πολύ γρήγορη επικοινωνία εδώ. Μία επικοινωνία που είπαμε, 8 ράδι στην αρχή θα σε αγχώσει, έτσι. Αυτές οι επικοινωνίες που έχουν ειδικά αρκετό καιρό να συμβούν, γιατί εδώ μας δείχνει τα 5 πεντάκτηνα, που μας λένε ότι έχει αργήσει πολύ αυτό το άτομο για να κάνει αυτή την επικοινωνία. Έρχεται θεραπευμένο, όμως και εσύ έχεις θεραπευτεί εδώ. Εγκράτεια. Έχεις θεραπευτεί, έχεις φέρει μια ισορροπία ή τουλάχιστον προσπαθείς. Βέβαια όλες σου οι κάρτες μιλούν για ισορροπία, έτσι. Προσπαθείς τουλάχιστον και εσύ και το άλλο άτομο. Αν με ρωτάς τι γίνεται εδώ ρε Μαρία, εγώ πολλή θυσία έχω κάνει και βλέπεις ότι με πλήγωσε πολύ, δεν ξέρει τι να κάνει, πάντα ήταν ένας ανασφαλής άνθρωπος, ίσως και λίγο δειλός, ίσως και λίγο δεν ξέρω τι θέλω και να έπαιζε πάντα και με άλλα άτομα και δεν ξέρω αν του έχω και εμπιστοσύνη. Τα λες αυτά, αλλά τώρα τουλάχιστον βρίσκεσαι σε μια δύναμη και έχεις και ένα σκοπό. Ο σκοπός είναι να τα ξεκαθαρίσεις. Πάρα πολύ σημαντικό για σένα να ξεκαθαρίσεις τι είναι όλο αυτό, γιατί ήσουν σε σύγχυση, ξαναλέω, στο παρελθόν. Και επίσης θέλεις κατά μία έννοια να νικήσεις κιόλας, έχεις και λίγο εγωισμό. Υπάρχει και λίγο εγωισμός εδώ, ότι ρε παιδί μου, δεν μπορεί να χάνεται έτσι μία αγάπη, έτσι απλά για κάποιους ή γιατί είχαμε πείσμα. Ο εγωισμός σου, ο υγιής εγωισμός σου, δηλαδή ότι ξέρεις τι είναι όλο αυτό, ξέρεις ότι υπάρχει μια βάση εδώ πέρα, δεν μπορεί έτσι για κάτι πολύ απλό να χαθεί. Το απλό έχει να κάνει με την ανοριμότητα ενός ανθρώπου. Δεν είναι απλή η ανοριμότητα. Όταν κάποιος είναι ανώριμος πραγματικά χρειάζεται πολλή δουλειά. Αλλά είναι απλό στο κομμάτι ότι ξέρεις ότι σε έχει αγαπήσει και τον έχεις αγαπήσει και εσύ, πάνω σε αυτό μιλάω. Βλέπεις εδώ το Πανσέλινος. Είναι θέμα χρόνου λοιπόν να φανερωθούν πράγματα εδώ με την Πανσέλινο. Η Πανσέλινος εδώ σε έχει κάνει να νιώθεις και να διαισθάνεσαι πολλά πράγματα και να τα βλέπεις αλλιώς τώρα, γιατί
δίνεις και κάποιες ερμηνείες διαφορετικές τώρα για τις καταστάσεις και τι μπορεί να έχει συμβεί. Δηλαδή, κάποτε μπορεί να μην μπορούσες να εξηγήσεις που ο άνθρωπός σου άλλαζε συμπεριφορές, θύμωνε πάρα πολύ, γιατί εδώ έχουμε και πολύ σκληρά λόγια, έτσι. Μπορεί στο παρελθόν να μην το καταλάβαινες γιατί το κάνει αυτό και τώρα να δίνεις κάποιες εξηγήσεις. Επίσης μου λες ότι αυτός ο άνθρωπος είναι εγκλωβισμένος σε κάποιο σημείο στη ζωή του, από το οποίο δεν μπορεί να ξεφύγει. Βέβαια λες ότι, ρε Μαρία, περισσότερο με το μυαλό του τα κάνει αυτά και όχι ότι είναι η πραγματικότητα. Θεωρώ, λες, ότι θα μπορούσε να ξεφύγει πιο εύκολα, αλλά είναι ανασφαλής και περιορίζει ο ίδιος τον εαυτό του ή η ίδια τον εαυτό της, αν είπαμε είσαι αγόρι που ακούς, με τις σκέψεις τις αρνητικές και την οτροπία θύματος που έχει και που φοβάται ότι όλα θα πάνε στραβά και ότι θα παγιδευτώ, με παγιδεύουν. Βασικά λες ότι είναι ένας άνθρωπος χωρίς δύναμη. Τον θεωρείς αδύναμο. Δεν λέω ότι έχεις δίκιο ή άδικο. Για μένα έχεις δίκιο, γιατί αν υπάρχουν αυτές οι ενέργειες εδώ που δείχνει τα 3 ξύφη, φυσικά και είναι αδύναμος αυτός ο άνθρωπος, λόγω ότι δεν ελέγχει τον εαυτό του, δεν ελέγχει την ενέργειά του. Και έτσι λοιπόν λες πώς θα μπορέσει αυτός ο άνθρωπος κάποια στιγμή στη ζωή του να καταλάβει τι είναι όλο αυτό που περνάει και ποια είναι η πραγματικότητα γι' αυτόν και αν μπορεί να ελευθερωθεί από ενέργειες οι οποίες τον κρατάνε πίσω. Έχεις ερωτήματα, τα οποία είναι φυσιολογικά σε αυτή την περίπτωση που βλέπουμε εδώ πέρα. Άρα είμαστε στη φάση που αν θα δώσεις ευκαιρία ή όχι θα εξαρτηθεί από σένα, γιατί μας λέει αυτό το άτομο που μας το λέει πάρα πολλές φορές, μην αφήνεις τη σχέση μας, μην με παρατάς, θα φανερωθούν όλα όσα είναι κρυμμένα, θα φανερωθεί με τον ήλιο και όλες που είχαμε βγάλει η αλήθεια που θα αποκαταστήσει εμένα, τους φόβους μου και όλα αυτά. Κοίταξε, εδώ πέρα δείχνει ένα άτομο το οποίο πραγματικά, ενώ δείχνει εξωτερικά πολύ ισχυρό, όπως είπα και πριν, μέσα του δεν είναι τόσο ισχυρό. Επίσης μπορεί να μην είναι και ισχυρό στο επαγγελματικό κομμάτι και εκεί που είναι τα προβλήματα που έχει να έχουν να κάνουν πολύ και με τα επαγγελματικά. Και να έχουν υποθεί πάρα πολλά ψέματα από τρίτα πρόσωπα, βλέπω εδώ σου λέω τα 2 ξύφη και τα 3 ξύφη, που στα 2 ξύφη θα σου πω ότι μπορεί να είναι και άτομα που σου είπαν εσένα ψέματα για αυτόν ή και αυτόν για σένα. Επίσης κάτι άλλο βγάζει ότι αν θα έφευγε από εκεί που είναι, ότι θα είχε μια πολύ δραματικά κακή οικονομική κατάσταση. Και εδώ μπορεί να μην ξέρεις την αλήθεια. Μπορεί να είχες φανταστεί ή να σου είχε πει ότι έχει χρήματα και να μην έχει καθόλου. Και τώρα να πρέπει να σου αποκαλύψει αυτό το πράγμα και να φοβάται. Αυτό θα μου τέριαζε πάρα πολύ σε αυτό το άνοιγμα, να ξέρεις. Είναι κάποιοι άνθρωποι που στην αρχή δεν μπορούν να φανταστούν ότι θα συμβεί κάτι, ότι θα... Ρε παιδί μου, ότι αυτή η σχέση θα προχωρήσει παραπέρα και τα λοιπά και λένε κάποια ψέματα τέτοιου είδους και μετά όταν αναγκάζονται να τα πούν, επειδή δεν μπορούν να τα πούν, δεν έχουν το θάρρος, την κοπανάνε. Αυτό είναι... Έτσι είναι εδώ πέρα. Εκτός αν είναι κάτι που το συντηρούν άλλοι άνθρωποι αυτόν ή αυτήν και δεν μπορούσε μέχρι τώρα να βρει κάτι για να έχει δική του οικονομική δυνατότητα. Βέβαια τώρα μας λέει με τα 8 πεντάκτηνα, αν θυμάσαι, ότι έχει μπει σε αυτή τη διαδικασία, ότι έχει εκπαιδευτεί, μπορεί εσύ τόσο καιρό που δεν είστε μαζί να μην ξέρεις ότι αυτός ο άνθρωπος έχει κάνει βασικά πολλά βήματα πάνω στο κομμάτι το οικονομικό. Απ' την άλλη εσύ βλέπεις ότι αυτός ο άνθρωπος πάντα σε αδικούσε και από ό,τι βλέπουμε έτσι είναι, γιατί η βασίλισσα του νερού συνήθως έχει συντρόφους που την αδικούν. Γιατί όμως, γιατί αδικεί πρώτα αυτή τον εαυτό της, έτσι, γι' αυτό το λόγο. Οπότε είμαστε σε μία φάση τώρα που εσύ θα πρέπει να αποφασίσεις την συγχώρεση για τα τραύματα που έχεις από τα 2 κύπελα, από την αγάπη, και ίσως να σκεφτείς ότι δεν είναι μόνο αυτό το άτομο που σε έχει τραυματίσει, ότι ήσουν τραυματισμένοι από πολύ πιο πριν, ίσως από ένα κυρίαρχο πατέρα, ένα πατέρα πολύ τοξικό επίσης, ένα πατέρα απόν επίσης, μπορεί να έχεις βιώσει τέτοια τραύματα εδώ λέει και εσύ να πρέπει να ψάξεις να βρεις τα σκοτάδια σου, τα οποία ίσως ξεκίνησες να τα βρίσκεις, είπαμε, από τις
6 Μαΐου ή από τις 6 Μαρτίου. Δηλαδή να έχεις μια έντονη ενέργεια στο να ψάξεις να βρεις το μέσα σου όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Εκεί λίγο εστίασε εσύ. Πάμε λοιπόν να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις, να δούμε εδώ τι γίνεται. Βασικά πώς θα εξελιχθεί όλο αυτό, γιατί είναι λίγο περίεργη η ενέργεια που βγάλατε. Όχι, περίεργη δεν είναι ακριβώς, είναι ότι επειδή δεν ξέρετε πιο πολύ είστε εσείς στο να φύγετε και αυτός ο άνθρωπος που σας ενδιαφέρει είναι πιο πολύ στο να μην φύγετε. Να σας λέει, είναι σαν να λέει κάποιος μη φεύγεις, εσύ να λες θέλω να φύγω. Είστε ακριβώς σε αυτή την κατάσταση. Λοιπόν, με τα 2 ξύφη, για να δούμε εδώ πέρα, θα πάρετε αποφάσεις, τι θα γίνει. Λοιπόν, για να δούμε τελικά τι θα γίνει, αυτή η ανασφάλεια, αυτό το τι συμβαίνει, πώς θα γίνει, τι θα γίνει, για να δούμε, θα απαντηθεί ποτέ. Για να δούμε. Πραγματικά λέει εδώ πέρα ότι θα βιώσετε κάτι το οποίο θα αλλάξει την τύχη σας, θα φέρει κάποιες αλλαγές οι οποίες θα είναι τυχερές προς τα εσάς. Το άτομο αυτό, όπως σου είπα πριν, θέλει να έρθει, θέλει να φύγει από εκεί που είναι και θέλει να έρθει αλλαγμένο κοντά σου. Επίσης μας λέει ότι θέλει να νικήσει και κάποιους εχθρούς, τρίτα πρόσωπα που είχατε ανάμεσά σας. Από εκεί θέλει να φύγει νικητής. Μάλιστα, άμα είναι λοιπόν οι γονείς παράδειγμα, μπορεί οι γονείς να μην πίστευαν ότι αυτό το άτομο μπορεί να ανταπεξέλθει σε κάποια πράγματα. Λέμε τώρα. Και να θέλει να φύγει από εκεί με ψηλά το κεφάλι. Γιατί είπαμε, είχαμε και οικονομικά ζητήματα εδώ. Εάν είναι κάτι άλλο, μπορεί να λέει ότι εγώ θέλω να φύγω από όλη αυτή την κατάσταση. Παράδειγμα, αν είναι παντρεμένος, ας πούμε, να μην χάσει κάτι, να τα έχει όλα. Δηλαδή, ένα παιδί ίσως να μην απογοητευτεί και τέτοια. Για να δούμε. Για να δούμε εδώ τι γίνεται. Ναι, τα σκέφτεται αυτά, αυτό τον απασχολεί. Αλλά για να δούμε παρακάτω τι γίνεται. Δείχνει ότι εκεί στο σπίτι που βρίσκεται υποφέρουν όλοι. Δεν είναι ο μόνος που υποφέρει, υπάρχει μια πολύ κακή ενέργεια στον χώρο που βρίσκεται και υπάρχει πολύ, πολύ μεγάλος πόνος. Λοιπόν, πάμε να δούμε στα 2 κύπελα που μας λέει ότι δεν θέλει, δεν θέλει να φύγεις από τη ζωή του, δεν θέλει να τον παρατήσεις, θέλει να περιμένεις. Θέλει να περιμένεις γιατί εδώ πέρα υπάρχει και κάτι άλλο, αυτό που λέγαμε πριν, υπάρχει μια άλλη γυναίκα επίσης για κάποιους. Για να δούμε τι λέει. Ναι, αυτή η άλλη γυναίκα είναι κλέφτης. Κάτι έχει κάνει λοιπόν και έχει κλέψει αυτή την ενέργεια από σένα, σε όποια κατάσταση και να είστε. Το τρίτο πρόσωπο που υπάρχει για εσάς είναι ο κλέφτης σας. Έχει κλέψει τη δική σας ενέργεια. Μας λέει επίσης ότι δεν μπορεί να διαχειριστεί τέτοιες καταστάσεις. Ο ίδιος που πέφτει εδώ, δεν μπορούσε τέλος πάντων, κατά μία έννοια, αλλά βλέπουμε τώρα ότι κοιτάζει το σπίτι, κοιτάζει να θεραπευτεί, κοιτάζει να φέρει την σχέση στο σωστό χρόνο, γιατί είχατε βρεθεί και σε λάθος χρόνο επίσης σαν καρμικό. Βλέπεις, είναι δύσκολες οι κάρτες σας, αρκετά δύσκολες. Είναι σαν να είστε εσείς που φταίτε σε όλη αυτή την ιστορία. Ενώ κανονικά δεν είναι έτσι. Εδώ και εσείς παγιδευτήκατε σε μια κατάσταση καρμικού, από το οποίο καταλαβαίνετε ότι θέλατε να τον βοηθήσετε αυτόν τον άνθρωπο, αλλά είναι σαν να είστε εσείς ο εχθρός για τους άλλους. Τώρα εσείς που ακούτε καταλαβαίνετε τι λέω, έτσι, γιατί είπαμε ότι είναι λίγο μπερδεμένη η ιστορία, δηλαδή βλέπεις ότι κοιτάς τον εχθρό σου που είναι μια άλλη γυναίκα, που αυτή η γυναίκα με 3 ξύφη εγκλώβησε έναν άνθρωπο με πληγές και δεν μπορούσε να τον αφήσει να φύγει. Εσύ από την άλλη βλέπουμε ότι έχεις περάσει πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα με αυτόν τον άνθρωπο να προσπαθείς να βοηθήσεις να απεγκλωβιστεί. Και σου λέω είσαι και ο εχθρός εδώ πάνω για τον κόσμο. Λοιπόν, πάνω στη βασίλισσα του νερού βγαίνει μπράβο, ότι αυτή κάνει όλη τη δουλειά. Ότι αυτή κουράζεται ψυχολογικά να τον στηρίξει, οικονομικά ίσως επίσης στήριζες αυτόν τον άνθρωπο. Βλέπεις ότι μπορεί να το γνώρισες και στα επαγγελματικά σου που βγαίνει και αυτό πολύ έντονα τελευταία. Με τα 3 ξύφη λοιπόν δείχνει αυτός ο άνθρωπος ότι θα επικοινωνήσει σε σένα, θέλει να επικοινωνήσει σε εσένα, να σου πει τι,
πόσο απογοητευμένος είναι και ότι προσπαθεί. Απογοητευμένος είναι που τα έχει κάνει, είπαμε, λίγο ό,τι να είναι στο μυαλό του, αλλά θέλει να σου πει ότι προσπαθεί και κάπως σαν να ντρέπεται να σε συναντήσει, να βλέπεις. Γιατί είχε πει ψέματα, φταίει και σε αυτό, είχε πει και ψέματα αυτός ο άνθρωπος. Για να δούμε, ναι, η καινούργια αρχή είναι για τη σχέση σας. Πάνω σε αυτόν βγαίνει για τις προσδοκίες του, πάνω του βγαίνει ότι έχει πραγματικά προσδοκίες για να είστε μαζί, αλλά και εσύ τον περιμένεις αυτόν τον άνθρωπο κοιτώντας πίσω. Στις επικοινωνίες της γρήγορες βγαίνει ότι σε σκέφτεται και είναι και ερωτευμένος μαζί σου, όπως προφανώς θα είσαι και εσύ, φαντάζομαι, γιατί είπαμε ότι έχετε ενέργεια μεταξύ σας. Και στα 8 ξύφη, που είναι πιο κρίσιμη κάρτα στο άνοιγμα, είναι αυτή που με μπέρδεψε, που περιμένω να δω τι θα βγει εδώ πάνω. Με πολλή αγωνία, γιατί εδώ πέρα είναι το κλειδί. Γιατί είπαμε ότι εσείς λέτε ότι αυτός ο άνθρωπος, Μαρία, νιώθει φυλακισμένος, δεν μπορεί να φύγει, δεν πιστεύω ότι μπορεί να φύγει από εκεί που είναι. Εμείς τώρα έχουμε τον κλέφτη δίπλα και προφανώς κάτι τον πιέζει. Αυτή η κάρτα μας λέει ότι είναι και κατά μεγάλο βαθμό είναι οι σκέψεις που περιορίζουν αυτόν τον άνθρωπο και πιστεύει ότι δεν μπορεί να φύγει. Γενικά δείχνει μια κατάρρευση αυτός ο άνθρωπος και έχει και την νοοτροπία θύματος. Μάλιστα. Άρα λοιπόν εδώ μας λέει ότι, πρόσεξε, αυτό που λέει αρχικά είναι αλήθεια, γιατί είπαμε θα μάθουμε και την αλήθεια. Δεύτερον, αυτό το μήνυμα είναι πολύ μεγάλο δώρο για σένα, άρα εσύ το περιμένεις, άρα απευθύνεται στα άτομα που λένε από την αρχή ότι έχεις πάρει την απόφαση ότι θα περιμένεις και θα παλέψεις. Υπάρχει ένα μεγάλο κομμάτι στο άνοιγμα που απευθύνεται σε αυτή την ενέργεια. Και για να δούμε εδώ πέρα στον κλέφτη βγαίνει ότι αυτό το άτομο ενδιαφέρεται για τα οικονομικά αυτού του ανθρώπου, γι' αυτό είχε εμπλακεί ως κλέφτης ανάμεσά σας. Πάνω στο άλλο πρόσωπο βγαίνει ότι εδώ θα γίνει ένα ξεκαθάρισμα. Μπορεί αυτό το πρόσωπο να αστυνόμευε το δικό σου πρόσωπο, αλλά τώρα ήρθε η ώρα να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα, θέλει δεν θέλει. Μέσα στο σπίτι, καλά μας είχα αισθανθεί πριν ότι μπορεί να υπάρχει και ένα παιδί ή κάποια παιδιά που να μην μπορεί να απεξαρτοποιηθεί αυτός ο άνθρωπος ακόμα. Πάνω στο χρόνο που χρειάζεται αυτή η σχέση δική σας για να έρθει στο σωστό χρόνο, λέει ότι περνάτε και οι δυο ταραχές και ίσως ακούσατε πρόσφατα κάτι περίεργο, κάτι άσχημο και να σας στεναχώρησε. Πάνω στη σκέψη του βγαίνει ότι πραγματικά με τούτα και μετά αυτός ο άνθρωπος είναι σαν να βιώνει ασθένεια, δηλαδή έχει εξασθενήσει τελείως. Πάνω στη σκέψη του για σένα λέει ότι πρέπει να σε δικαιώσει ή βασικά για κάποιους να πάρουν διαζύγιο ή αν έρχεται μεταξύ σας διαζύγιο θα πρέπει εδώ πέρα λέει να τα βρούμε. Βλέπεις έχει δύο πλευρές εδώ για κάποιους. Και να πάτε επίσης για κάποιους άλλους λέει ότι πρέπει να απευθυνθείτε σε κάποιον ειδικό για να τα λύσετε τα ζητήματά σας. Μην ξεχνάς τον πολύ μεγάλο πόνο και επίσης μην ξεχνάς ότι αυτός ο άνθρωπος δεν μπορεί να διαχειριστεί πράγματα. Προφανώς, για να δω κάτι εδώ, ναι, από τον πατέρα του είναι ταλαιπωρημένος. Από παιδική ηλικία από τον πατέρα, μπορεί να τον παράτησε ο πατέρας, μπορεί να είχε άρρωστο πατέρα, γενικά να μην υπήρχε ο πατέρας μέσα στο σπίτι και η μητέρα. Βλέπεις, από παιδική ηλικία έστρωσε εδώ αυτό που φανταζόμασταν από την αρχή. Έτσι λοιπόν αυτό το άτομο να αναζητούσε πάντα μια οικογένεια, να παντρεύτηκε μικρός, με λάθος πρόσωπο, χωρίς να το ακυρώνω αυτό το πρόσωπο, απλά και εκείνο ταλαιπωρείται. Και εκείνο ταλαιπωρείται, γιατί δεν είναι ευτυχισμένο. Τώρα αν έκανε και κάποια πράγματα για να μπορέσει να γίνει αυτός ο γάμος, αυτό είναι κακό του κεφαλιού της. Αλλά το θέμα είναι, βλέπεις ότι αυτός ο άνθρωπος αναζητούσε ευτυχία, οικογένεια, κάτι το οποίο δεν μπορούσε να έχει. Αν ήσασταν μαζί παντρεμένοι, αυτός μας έβγαζε φοβίες, φοβότανε αν θα τον έχεις, σαν να μην δεν τον έδινε σημασία, λέει, σαν να ένιωθε ότι δεν έπαιρνε αγάπη από σένα και ήσασταν μόνο για το Θεαθήνα, γι' αυτό να είχε φύγει
Γενικά δείχνει όμως ότι κατά κάποιο τρόπο, ορίστε, πρέπει να φύγουν τα εμπόδια και να ενωθεί αυτή η σχέση, είπαμε, γιατί είναι καρμική, και να ελευθερωθεί από όποιο εμπόδιο υπάρχει. Πάλι μας μιλάει για δικαίωση, πάλι λέει ότι θέλει να έρθει. Βρίσκεστε σε σημείο, αυτή η κάρτα, είπαμε, μας λέει ότι άμα το πας μέχρι τέλους θα γίνουν τα όνειρά σου πραγματικότητα, αυτό που πιστεύεις εσύ, και ότι όλο αυτό, είπαμε, γίνεται εδώ και πάρα πολύ καιρό. Αλλιώς και οι δυο σας θα νιώθετε μοναξιά και θα μείνετε μόνοι σας, εκτός αν ελευθερώσετε ο ένας τον άλλον για να φύγετε σε άλλα καρμικά. Οπότε είναι μια κατάσταση που πραγματικά θέλει πολύ βαθιά σκέψη. Σκέψου ότι με μπέρδεψε πάρα πολύ. Όχι με μπέρδεψε, εσένα σκέφτομαι. Δηλαδή είσαι σε μια φάση που περισσότερο είναι να φύγεις γι' αυτό. Τέλος πάντων. Είπαμε ότι εσύ γνωρίζεις τι θα κάνεις εδώ, αλλά θα σου πω, ξαναλέω, ότι δώσ' του αυτού του ανθρώπου κάνε μια δεύτερη σκέψη. Τρίτη, ξέρω εγώ, γιατί κάπως το νιώθεις μέσα σου, γιατί εδώ πέρα σου είπα μας παρακαλάει να μην φύγεις. Και θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε like, αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live μαζί. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα, και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Να είσαι καλά, να σε προσέχεις πάντα.